Σκάσε, μη φωνάζει ρε. Σου φύγει και σου φύγει. Δεν είναι καλό. Πω ένας κόλος. Πάνω είναι πλάγιο, έτσι, όταν ακουμπάει, Να ρωτήσω, έχουμε έμεσο ή όχι? Έχουμε πλάγιο πάνω, ναι. Πάνω πλάγιο. Όταν βρίσκει πάνω πλάγιο. Πάνω με τα χέρια του την πιάνει από πάσα ή όχι? Τι? Την πιάνει με τα χέρια του στην μπάλα από πάσα ή όχι? Όχι, όχι. Κύριε Μαγκή, να πάω να γίνω... Τον Λίν. Πώς λέγει ο Καρακλός? Κολίνα. Να πάω να γίνω Κολίνα. Πάμε μαζί στο Αριστερά τείχος. Άλλος ένας, δύο τείχος. Τι κάνετε, δεν πείτε τείχος. Λίγο αριστερά, ακόμα εκεί. Μην εκεί, μην ανοίξετε. Ποιος ο Τίλης, εσύ. Η μπάλα είναι μπουρδέλο, είναι εντάξει. Πάμε εκεί, ένας θα πέσει. Ωρα μου! Πω πάλι ένας κόλος. Δεν θα παίξουμε αυτή. Ναι, να αφήνω ωραία. Δεν ξέρω τι Ήταν λίγο κουκουρούκου. Θέλω βαριά είναι ωραία. Καταστήσεις στο σούτ. Να λυπάς το φλέτα. Ένας μένει πίσω, ένας ανεβαίνει. Άμα πέρναγε η μπάλα, ο Βαγγέλη... Έτσι, Βαγγέλη. Πήγαινε, πήγαινε! Άλλαξε εδώ, μπαίνε. Γυρνάμε τώρα, γυρνάμε. Μάλλον στο Γιώργο χτυπήσαν. Παιδιά, δεν πάμε όλοι μπροστά. Αλέξανδρε, μην είναι κέντρο. Να σας πω, να ρωτήσω κάτι. Θέλετε να κάνει ο Παύλος το διαιτητή? Αντικειμενικά, για να μην έχουμε βγει και δεν βγει και τέτοια. Πάω να πάρεις πυρίτρα, δεν θα το κάνεις σωστά. Εγώ θα τρέχει πάνω κάτω να σε όλες τις φάσεις μέσα. Κάτι να τα λέμε εμείς. Εντάξει. Σωτήρη, μην είναι πιο πίσω. Ησυχία, παιδιά. Κάνε πιο δεξιά, ένα βήμα δεξιά. Κλείστε, κλείστε. Πάμε εκεί. Έλα, είναι το λάθος. Μπράβο. Μπράβο, ρε. Είναι καλός ο Βαγγέλης. Ποιος κάνει την κίνηση? Ένας στο παίξει, ένας πίσω. Πάμε! Πάμε τώρα, Βαγγέλη πίσω. Στη θέση σου, Βαγγέλη. Κάτω, κάτω μας. Πολύ κάτω, κάτω. Μπράβο, Άλεξ! Too close. Άλεξ, μπαίνεις, δεν ανεβαίνεις. Ναι, θέλω δύο πίσω, παιδιά. Σωτήρη, καλά είσαι εκεί. Άλκη, κόψε. Σωτήρη, άμα κόψει να γυρνάς. Μπράβο, πάμε. Τα πήραμε. Μπράβο, Άλεξ. Έβγαλε. Μπράβο ρε Άλεξ. Λεβείτε. Η κίνηση ένας. Δεν πειράζει, πάμε. Ερώτηση, Μακή. Ναι. Τερματοφύλακας από ελεύθερο πάει άλλη πλευρά ή όχι? Ό,τι κανονίσου. Πάει. Πάει, γιατί να μην πάει. Από το πλάγιο μου τα κύρωσες την προηγούμενη φορά. Μα γι' αυτό ρώτησα. Είχες ακουμπήσει κιόλας, όχι τίποτα άλλο. Άλλαξε, ρε. Ρε, παιδιά. Εκεί ένας. Κάνω το παχώρο. Πήγαινε, πήγαινε, έκανε γκολ. Ήρεμα, πλάσα ρε. Μπράβο! Έτσι μόνο η παικτούρα, ψύχραμα. Για φωτογραφία, παιδιά. Αγγί. Το έβγαλε. Ναι, αμέ. Τέλεια. Στις θέσεις μας.
Γιώργο και εσύ βοηθάς εκεί. Μπράβο, ρε. Ωραίο. Πάλι, πάλι. Πάμε. Αυτά, ρε. Έλα ρε παιδιά, μην αφήνετε έτσι. Είναι αρμάλα, εντάξει, κάνει και μόνος του, ρε φίλε. Αλέξ, κοίτα μία. Και εσύ άμα θες. Βοηθάω κι εγώ, ήρεμα. Πιο δυνατά την μπάλα. Είναι δίπλα σου ο άλλος, Αλέξ. Νίκο, κοίτα. Γραμμή. Κοίτα. Έλα πάμε, βοηθάμε. Τέρμα! Sorry. Βοηθάω. Εσείς, ήρεμα. Έλα, βοηθάτε τον. Το κόψιμο εδώ. Σωστά. Και εσύ. Δώσε μπάλα τώρα, δώσε απέναντι. Έτσι, κάτω. Καλό. Ω, πολύ καλό. Μπράβο, Σωτήρη. Μπράβο, Άλκη. Μπράβο, Σωτήρη. Σκίζει ο μάλλον. Πάμε μπάλα, κοιτάμε. Πάμε εκεί. Ποιος το έκανε αυτό το ωραίο? Ο Σωτήρης. Ξέρει μπάλα από γάμο τους. Έφυγε. Ήρεμα, δύο είστε, ή δύο. Μέσα. Μπράβο, Άλκη. Τράβα μία, ρε εσύ και εσύ. Όπου πάει η μπάλα εκεί. Άσε με. Αφού στην μπάλα, πού είναι η μπάλα? Εδώ στη γωνία είναι πάντως η κάμερα, να ξέρεις. Όχι, εδώ είναι. Να. Εδώ βοηθάμε. Γιατί ρε Γιώργο, ήρεμα. Μόνο μην έρθει πάνω η μπάλα μου. Μωρό μου, πάμε! Χαμηλό. Βρήκε πάνω. Πάρτε θέσεις. Κάτω. Καλό, έτσι. Γυρνάμε Θέσεις τώρα. μας. Εκεί δεξιά, Σωτήρη. Τέρμα. Ήρεμα. Είστε δύο, βοηθάω κι εγώ. Φέρω άλλαξε μπλούζα. Πάνω και ήρεμα. Πίσω ήρεμα. Φέρω άλλαξε μπλούζα. Ήρεμα, κάτω. Μην αφήνετε ρε άμα περάσει. Μπράβο. Φέρω άλλαξε μπλούζα. Ποιος να αλλάξει μπλούζα, ρε, ο Γιώργος? Άστα. Σωτήρη, μην τον αφήνεις ρε. Και εσύ στον παίκτη. Έτσι ρε παιχτούρα, έτσι. Δύο είστε, ήρεμα. Μπροστά κοιτάς. Δίπλα σου είναι δύο, δώσε εκεί. Πιο γρήγορα. Σωτήρη, έτσι μπράβο. Ήρεμα, μη σηκώνεις μπάλες. Έφυγε ο Κοβάσεβιτς, τον δώσαμε. Στην μπάλα τράβα, ρε. Για πάμε. Τι παίζει. Μπράβο ρε Άλκη. Μ' ακούς, κράτα έτσι και όπου πάει το κεφάλι σου και κοίτα εσύ το ποδόσφαιρο. Όπου πάει το κεφάλι σου γυρνάει και το iPad. Ήρεμα ρε. Γεια. Γιώργο, πιο πίσω. Έλα, ανέβα και λίγο. Πρώτα στο δίγε. Μπροστά. Το τύρι. Γύρισε ένας. Πολύ καλό. Κάνε γκολ. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει, το επόμενο. Μπράβο ρε Άλκη. Τάτε. Νομίζω πως τόσο τώρα τραβάμε ανάποδα. Όχι, μια χαρά είναι. Μια χαρά είναι. Γυρνάει αυτό. Γυρνάω. Γιώργο. Δεύτερη, άστον. Εγώ και εσύ. Πάμε εδώ τώρα άμυνα. Όλη μπάλα. Τα παιδιά, εδώ, παίχτη. Έφυγε. Έλα, δικό σου. Έξω. Ωραία, μπράβο παιδιά, μπράβο, καλή πίεση.
Κίνηση, ποιος κάνει κίνηση. Φεύγει. Γιατί Γιώργο. Γιατί Γιώργο. Καθίστε λίγο άμα θέλετε κάτω, εμποδίζετε την κάμερα. Αυτό είναι, μπράβο. Ένα δεξιά, ένα. Μην πέφτεις. Ωραία, Σάλκη. Δίπλα, παιδιά, μη σκοτώνετε τον άλλο τζάμπα. Καλύτερα. Κέντρο ποιος είναι, παιδιά. Έλα ρε Άλκη, έλα. Πήγαινε, ήρεμα. Μπες κι άλλο ρε, κάνε γκολ. Πιέζουμε εκεί, πιέζουμε. Δεν είναι δεκάρι, είναι μικρό τότε. Μπες κι άλλο, μόνος σου είσαι. Έπαιξε. Φεύγει, Άλεξ. Μπράβο ρε Σότο, μπράβο. Μπράβο, Σωτή, δεν πειράζει. Καλός, καλός. Θέσεις μας. Πλάγιο παίζει, μπάλα κοιτάμε, μπάλα. Μπάλα έπαιξε. Θέλει να σταματήσω. Έχει κανένας άλλος άλλα παπουτσιά. Εγώ, Είναι μέσα από την τήρια.